και νοιάζονται για το αγαπημένο τους νησί, το χωριό τους, τον τόπο που γεννήθηκαν ή κατάγονται, στέλνουν το δικό τους βροντερό μήνυμα ελπίδας. Είναι μήνυμα αυτοπεποίθησης, ένα σύνθημα νίκης. Θέλω να σας το πω και να το ξέρετε. Η νεολαία μας, η νεολαία του νησιού μας, που ήρθε εδώ να σας δει από κοντά, έχει πάρει τη μεγάλη απόφαση να αλλάξει πορεία, να πάρει την τύχη του τόπου στα χέρια του. Ζητώ μια νέα θητεία λοιπόν, όχι γιατί είμαι κολλημένος στην καρέκλα του Δημάρχου, αλλά επειδή θέλω να ολοκληρώσω ό,τι με πολλή αγάπη ξεκίνησα ως Δήμαρχος για αυτό το νησί συνολικά.